Καλησπέρα φίλοι μου, είμαστε άλλη μια φορά εδώ με τη Λίλη να μιλήσουμε για άλλο ένα κοινωνικό θέμα. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, απόψε μας βλέπετε σε ένα καταπληκτικό μέρος που φαίνεται πίσω όλη η Αθήνα, στο πιάτο που λένε, και έχοντας αυτή την ωραία θέα, τι μας ήρθε στο μυαλό, Λίλη, να κάνουμε, ποιο θέμα? Να μιλήσουμε για τη νύχτα και για τα επαγγέλματά της. Για τους ανθρώπους που ζουν τη νύχτα, που εργάζονται τη νύχτα, που διασκεδάζουν τη νύχτα. Σωστά, σωστά. Και αυτοί οι άνθρωποι πολλές φορές έχουν παρεξηγηθεί από τους ανθρώπους της ημέρας, να το πω έτσι. Ισχύει. Γιατί λένε ότι οι άνθρωποι που δουλεύουν το βράδυ δεν είναι ηθικοί, είναι στη λαμογιά, στην κομπινιά, είναι σε όλα τα κακά, ενώ όλοι οι άνθρωποι της μέρας, υποτίθεται, είναι ηθικοί. Σωστό? Υποτίθεται, βέβαια. Υποτίθεται, γιατί μου έχει τύχει να γνωρίσω άτομα που δουλεύουν νύχτα και να είναι πολύ σωστά, πολύ εντάξει, και άτομα που δουλεύουν μέρα να είναι μέσα στη λαμογιά, μέσα στη βρώμα, στην κακία, στην υποκρισία, και δεν συμμαζεύεται. Και πολλοί λένε, επειδή η νύχτα έτσι έχει αυτή τη μαγεία και το σκοτάδι καλύπτει πολλά, ότι πολλά πράγματα συμβαίνουν τη νύχτα. Αλλά μην νομίζετε όμως ότι και την ημέρα δεν γίνονται πολλά πράγματα και κλεισμένων των θυρών. Απλώς οι άνθρωποι της νύχτας είναι παρεξηγημένοι ή είναι αυτοί που, ρε παιδί μου, είπαν ότι δεν μας νοιάζει επειδή δουλεύουμε τη νύχτα, πρέπει να επιβιώσουμε. Και βέβαια και πολλοί από αυτούς τους ανθρώπους κάνουν και δύο δουλειές, δουλεύουν και μέρα και νύχτα. Ακριβώς. Εγώ ξέρω κόσμο που δουλεύει και μέρα και νύχτα για να μπορέσει να τα βγάλει πέρα. Επίσης, να πούμε ότι τα επαγγέλματα της νύχτας, λόγω του ότι τα ωράρια είναι κάπως δύσκολα, προσφέρουν με περισσότερα χρήματα σε κάποιον που εργάζεται νύχτα. Και γι' αυτό και πολλοί κόσμος τα τελευταία χρόνια προτιμάει να δουλεύει νύχτα για αυτό το λόγο, για να παίρνει περισσότερα χρήματα. Από την άλλη όμως είναι και κουραστικό το να δουλεύεις νύχτα. Φυσικά. Γιατί εγώ δεν έχω δουλέψει προσωπικά ποτέ νύχτα, αλλά κάνοντας όμως τα γυρίσματα αυτά ή φωτογραφίσεις, τέλος πάντων άλλα πράγματα που κάνουμε στα media και πρέπει να γίνουν νυχτερινές λήψεις, είναι πολύ κουραστικό μετά τις 12. Ο οργανισμός σου έχει πέσει, δεν μπορείς να δουλέψεις, δηλαδή το βιολογικό ρολόι είναι πιο αργά. Οπότε σκέψου τι δύναμη αυτοί οι άνθρωποι της νύχτας χρειάζονται για να μπορούν να είναι παραγωγικοί και να κερδίσουν τα χρήματα για να ζήσουν. Εννοείται. Μα γι' αυτό το λόγο και όλα τα επαγγέλματα αυτά προσφέρουν περισσότερα χρήματα. Γιατί σου χαλάει όλο το βιολογικό σου ρολόι. Ο ύπνος, λέει, της νύχτας δεν μπορεί να αναπληρωθεί τη μέρα. Επίσης σε δεσμεύει εντός εισαγωγικών και σε κάποια πράγματα που θα μπορούσες ή θα έπρεπε να κάνεις. Για παράδειγμα, κάποιος που δουλεύει νύχτα και κοιμάται τη μέρα, θα πρέπει την ώρα που θα ξυπνήσει μετά να τρέξει, να προλάβει τα ωράρια που είναι ανοιχτά, κάποια καταστήματα, κάποιο σούπερ μάρκετ, κάτι, για να κάνει τις δουλειές του. Σωστά. Είναι δεσμευτικό. Εντάξει, πολλά επαγγέλματα, όπως γνωστά επαγγέλματα που ξέρουμε όλοι, από ιερόδουλες, από σεκιουριτάδες, ακόμα, καλά, η αστυνομία είναι 24 ώρες, αλλά και αυτοί δουλεύουν βράδυ, είναι κουραστικό. Οι πυροσβεστικοί, τα κέντρα εξυπηρέτησης, άνθρωποι που δουλεύουν στις τηλεπικοινωνίες, δουλεύουν βράδυ, τα call centers, τα κέντρα που παίρνεις να σε εξυπηρετήσουν, τράπεζες, δηλαδή δεν μπορείς να πεις ότι αυτοί οι άνθρωποι της νύχτας δεν έχουν κάτι παραπάνω από τους ανθρώπους της μέρας, γιατί συνεισφέρουν και αυτοί στο κοινωνικό καλό, ο καθένας από το δικό του μετερίζει και ο καθένας με το δικό του τον τρόπο και τον τρόπο σκέψης. Ακριβώς. Όλοι έχουν να προσφέρουν κάτι στην κοινωνία και δεν είναι μόνο το θέμα ότι έλα μωρέ, νύχτα τώρα δουλεύει, που αυτό το παρεξηγήσιμο. Το υποβαθμίζεις και το παρεξηγείς, ναι. Ακριβώς. Είναι επαγγέλματα όλα τα οποία προσφέρουν στην κοινωνία και κάποιοι πρέπει να δουλεύουν και νύχτα, κάποιοι άλλοι δουλεύουν νύχτα επίσης, γιατί σε κάποιο άλλα κράτη είναι μέρα και πρέπει κάπως έτσι να συμβαδίσουμε και με κάποια κράτη στο εξωτερικό. Σωστό, και κάποια πράγματα, ας πούμε, τώρα που μου ήρθε στο μυαλό κάτι έτσι γρήγορα, είναι και άνθρωποι που μαζεύουν τα απορρίμματα. Δηλαδή δουλεύουν βράδυ για να μπορούμε εμείς το πρωί που θα ξυπνήσουμε, οι πρωινοί ηθικοί τύποι, να βρούμε καθαρή την πόλη για να μπορούμε να την ξαναβρωμίσουμε πάλι. Λοιπόν, επίσης και ταξιτζίδες που τραβάνε το βράδυ, είναι το χειρότερό τους, η χειρότερη τους
τα ρήφα να πάρουν το βράδυ. Φυσικά. Τα λεωφορεία, γιατί κυκλοφορούν και ορισμένες γραμμές. Ναι. Εγώ ειδικά. Οι συγκοινωνίες, ναι. Το ξέρω πολύ καλά. Σίγουρα υπάρχουν πολλοί κίνδυνοι το βράδυ. Κάτι που μετριάζεται την ημέρα. Και τη μέρα υπάρχουν, Λίλη μου, θα σου παρένθεση, απλώς επειδή είναι η μέρα δεν τους ψηλιάζεσαι, σου έρχονται από πίσω. Σωστό και αυτό. Το βράδυ τους ψηλιάζεσαι και προετοιμάζεσαι. Το βράδυ, ναι, ίσως να είσαι πιο προετοιμασμένος από ό,τι τη μέρα. Σωστά. Αλλά γενικώς η νύχτα έχει λίγο περισσότερο κίνδυνο. Ναι, όπως και να το κάνουμε, γιατί δεν έχει φώτα, καλά, ενώ τη μέρα βλέπεις ό,τι και αν γίνει. Ναι. Υπάρχουν και κάποια άτομα που κυκλοφορούν τη νύχτα έξω που δεν είναι αυτοί που δουλεύουν βέβαια για τη νύχτα. Όχι, είναι απλά κάποια άλλου είδους άτομα τα οποία τους βολεύει το σκοτάδι. Ναι, να κάνουν τις δουλειές τους, οι οποίες δεν είναι ηθικές δουλειές. Ακριβώς. Και εγώ προσωπικά δεν τις θεωρώ δουλειές. Ναι. Τα θεωρώ, πώς να το πω, κομπίνες, να το πω... Κομπίνες. Λαμογιές, όπως είπαμε στην αρχή. Λαμογιές. Ναι. Για μένα αυτοί δεν ανήκουν σε αυτούς που δουλεύουν, αλλά ανήκουν σε αυτούς που είτε μέρα είτε νύχτα θα βρουν και θα στην κάνουν τη ζημιά. Σωστά. Και επίσης το βράδυ, επειδή είχαμε πάλι μηνύματα, το λέω και το λέμε συνέχεια με τα μηνύματα, γιατί μας αγαπάτε και μας στέλνετε μηνύματα, μου έστειλε, αυτό θα το πούμε σε άλλη εκπομπή, γιατί μου έστειλε ένα παιδί το οποίο δουλεύει delivery βράδυ και μου λέει τι τραβάει όταν πάει το delivery μετά τις 12 μία η ώρα, γιατί δουλεύει σε ένα... δεν θα πω τώρα την εταιρεία, ποια εταιρεία δουλεύει, αλλά είναι 24 ώρες που έχει σαλάτες, σάντουιτς, διάφορα, και πηγαίνει όταν παίρνουν τηλέφωνο, φαγητό σε κάποια σπίτια, και τι πρόκληση και τι καλέσματα ανήθικα και τι λεφτά του έχουν προσφέρει να κάνει πράγματα τη νύχτα, να κερδίσει περισσότερα από ένα απλό μπουρμπουάρ που είναι να πάρει από ένα delivery. Αυτό θα το πούμε σε άλλη εκπομπή, γιατί το συγκεκριμένο άτομο μου είχε στείλει μήνυμα και μου είπε ότι είναι και ομοφυλόφιλος, και αυτό θα το πούμε στην εκπομπή με τους ομοφυλόφιλους, αλλά ήθελα να το μεταφέρω γιατί και αυτή νυχτερινή δουλειά είναι και τι περνάνε άσχημα. Και οι ντελιβεράδες επίσης. Οι ντελιβεράδες, εντάξει, δεν είναι. Είναι το μόνο κακό που έχει η νύχτα είναι αυτό το πράγμα, ότι επειδή δεν έχει φως, βρίσκουν κάποιοι την ευκαιρία να στη φέρουν ή να σου κάνουν προτάσεις περίεργες, κάτι που φοβόνται να κάνουν στο φως του ηλίου, γιατί θα τους πάρουν είδηση και θα τους δουν οι περισσότεροι. Και επίσης οι άνθρωποι που δουλεύουν στη διασκέδαση. Βεβαίως. Είναι κουραστικό. Πάρα πολύ κουραστικό, γιατί καμιά φορά λες, ας πούμε, πληρώνεται καλά. Ναι, αλλά από πίσω υπάρχει και πολλή κούραση. Και καλά, ο μεγάλος καλλιτέχνης μπορεί να πληρώνεται πολύ καλά, αλλά σκέψου τώρα τα παιδιά της ορχήστρας, ναι, τα παιδιά σε ένα... Οι δεύτερες φωνές. Ή τα παιδιά που δουλεύουν ως μέτρ, ως γκαρσόνια, ως οι φωτογράφοι, τα παιδιά στην πόρτα, τα λουλούδια, το ταμείο, τα πάντα. Όλα ναι. αυτά. Είναι δουλειά που, ναι, παίρνεις παραπάνω, αλλά και πάλι έχει φθορά. Ακόμα φθορά και για την υγεία σου. Γιατί είπαμε ότι ο ύπνος της νύχτας δεν μπορεί να αναπληρωθεί επαρκώς τη μέρα. Λοιπόν, αυτά ήταν πάλι εν συντομία. Παιδιά, σας αγαπάμε και σας φιλούμε. Φιλάκια πολλά.